Γεια σας μάγκες, Ezo εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars μαζί με τον αδερφό μου και θα πάμε 7K από το minimum account, γιατί το minimum δεν μπαίνω πλέον και πάμε να παίξουμε το πρώτο μοτσάκι. Μου έχει κολλήσει λίγο, νομίζω το βλέπετε. Πάμε να πάρουμε cubes για να σκοτώσουμε τους άλλους. Και πρωτού πάμε 7K, θέλω να κάνετε ένα like και subscribe, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και πιστεύω αυτή τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο να έχω πάει 1000 subscribers, δεν ξέρω. Αυτά. Και πάμε να παίξουμε. Όχι, σκοτώθηκα. Έλα, σκότωσε τον, μπράβο ρε. Παίζω με τον αδερφό μου, άμα δεν το ξέρετε, γι' αυτό το λένε και αυτόν Ezo YouTube. Είναι από το κανάλι μου. Τρεις ομάδες. Γεννήθηκα κι εγώ. Πάμε μπροστά. Μπορεί να μου πεταχτεί κανένας Edgar, δεν ξέρω. Έχουμε τον Ρίκο, αλλά ουσικά δεν το έτσι κάνουμε από τώρα. Γκρομ, μπράβο. Έρχεται ο Edgar. Ναι, μπράβο ρε. Πάμε να πάει ο Dynamite. Έλα, πού έχει πάει? Όχι. Ο Γκρομ, πάμε να σκοτώσουμε τον Γκρομ. Πού δεν μας πέτυχε? Βασικά πάμε να σκοτώσουμε τον Dynamite. Δεν μπορεί ο Dynamite, πάμε να το σκοτώσουμε. Τόσο εύκολο kill. Πανεύκολο kill. Τώρα μόνος μου, εντάξει, καταλάβατε ποιος θα νικήσει. GG's. Πρώτο round νίκη. 2-1 ο αδερφός μου, 5-1. Πάμε και στο δεύτερο μάτς. Εύχομαι να μην βγούμε τρίτη. Τους έχουμε, πιστεύω, το νιώθω. Και... Όπα, μου είχε... εντάξει. Αυτή τη brawler, τον Gas, ήθελα να τον πάω Prestige 2 γιατί είναι ωραίος παίκτης και μου αρέσει. Αλλά δεν ξέρω, δεν έχω πολύ χρόνο. Όσο μιλάω με σκοτώνουνε. Τι κάνει ρε? Τρεις ομάδες? Όχι. Γιατί νομίζω ότι θα βγούμε τρίτη? Καλά, και δεύτερη να βγούμε, καλό θα είναι. Αλλά να μην βγούμε τρίτη. Κάποιος θα πεταχτεί. Τζάκι. Έλα, έχει μείνει low. Όχι, πάω. Όχι, Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Μείον ένα κύπελο. Περιμένετε να... Πιστεύω το έχουμε. Μπορούμε να το πάμε. Μπορούμε να καταφέρουμε τον στόχο μας. Τον 7K κύπελο, ναι. Πριν το GTA 6. Όχι. Ρε, άρχισε να μου φορτώσει. Μπράβο. Και το Spike. Ναι. Είναι νουμπάδες. Kenzie Buzz. Είναι καλοί brawlers.
Και οι δύο. Πάει ο Κέντζι. Πάει, πεθάναμε. Ναι, τον Κέντζι. Like a millionaire. Ναι, πάει και ο Μπάζ, ο Μπουλ. Showdown. Ο 1v2. Πολύ δύσκολο. Πάει η Τσέιλι. Περιμένουμε να γεννηθεί ο Ιωάννης. Πάμε από την άλλη. Μπορεί να μην είναι κανείς. Όχι! Δεν πειράζει, δεύτερη. Καλό. Και είμαστε last match. Άμα βγούμε πρώτοι πηγαίνουμε 7K. W. Όπα, έχει κολλήσει τον αδερφό μου, ναι. Περιμένουμε να πατήσει. Έχει πετύχει legendary. 500 credits και πέτυχε την Κάτζε. Θέλω όλοι να γράψετε στα σχόλια ένα W. Πέτυχε την Κάτζε. Δεν την πέτυχε, την πήρε με τα credits γιατί πέτυχε legendary. W και W και για τους 7.000 και για τα 7.000 κύπελα. Είναι καλή. Ελπίζω να βγούμε πρώτοι. Πιστεύω μπορούμε να νικήσουμε. Σκότωσε τη Μάντι ο Ιωάννης. Είπα και το όνομά του. Και θέλω όλοι να μου πείτε ένα χρόνια πολλά, γιατί το Σάββατο είχα... δεύτερη! Γιατί το Σάββατο είχα γιορτή. Να μου πείτε ένα χρόνια πολλά. Και GG's! Πήγαμε 7K. 7K. W είναι chat. W. Όλοι ένα W στο chat. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα θέλετε περισσότερα βίντεο, κάνετε ένα like και ένα subscribe. Και αυτά από μένα. 1, 2, 3. Bye!